Επειδή ο σκοπός αγιάζει τα μέσα, τι λέτε, πάμε να περπατήσουμε λίγο? Πάμε. Πάντσο, τι σκοπό έχεις? Αν τόση ώρα περπατούμε. Ξύγγεις την ψήνη μου. Πάντως φίλε, εσύ και αν δεν έχεις σκοπό, σκοπάρα, για ρίξ' τον. Αφού παπαδές κοινωνείς ναι μένα ηλίεμεν, παπαδές κοινωνείς ναι μένα ηλίεμεν, και μεν τραβαγγελείς ναι νέλα νέλα, και μεν τραβαγγελείς ναι νέλα νέλα. Μισό λεπτό ρε παιδιά. Τόσο δρόμο κάναμε. Λίγο τολμάκι δεν ακούσουμε. Αχ, εγώ το έπαθα στη στράτα στο κάλτορομ. Αχ, εγώ το έπαθα στη στράτα στο κάλτορομ. Στο κυβάλεντο και με τη σίμια στο ιούλτορομ. Εντό και με στο κυβάλ, εντό και με στο κυβάλ, τη σίμια στο ιούλτορομ. Λοιπόν, και άμα βγάλετε και ένα δύστιχο για το σκοπό, είστε καλύτεροι. Άι, Πάντζο, ξεκινά. Απέξτε. Φάγες ο σκοπόν θα έρχομαι σαν 10 Αυγουστή. Και στο σκοπόν θα έρχομαι σαν 10 Αυγουστή. Το έχω, Πάντζο. Πάμε δια. Αχ, με και με τσέλ και με τούλουμ σε φτά με πατήριντι. Σάββατο 10 Αυγούστου σας περιμένουμε στο σκοπό. Μην το χάσετε, γιατί θα χάσετε.